Δεν είναι το πρόβλημα μόνο ο Ντάμος. Ο καθένας χρησιμοποιεί ό,τι όπλο έχει στη φαρέτρα του. Μυστική ψηφοφορία, εγώ ψήφισα τον Γιάννη. Δεν θέλουν να φανερωθεί η αλήθεια. Δεν θέλει μάλλον κάποιος να φανερωθεί η αλήθεια. Ο συγκεκριμένος, ναι, ο συγκεκριμένος. Και αυτός έχει κάνει τα χειρότερα εδώ μέσα. Του αρέσει να το παίζει αρχηγός, ακόμα και όταν δεν σου δίνεται η αρχηγία. Και όμως σου. Εδώ στα 35 μάθω μια μορφή στο χαρακτήρα μου. Όλα φαίνονται. Η υποκρισία δεν κρύβεται. Πηγαίνουν μαζί όμως οι δύο παίκτες. Δύο γρήγοροι και δυνατοί παίκτες. Πάμε! Πάμε Γιάννα! Άλλη μια προσπάθεια για τους δύο παίκτες. Εστοχή και ο Μάριος, μία ακόμα συνέχεια για τους δύο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Όποιος έχει επιλέξει να χρησιμοποιήσει υποκριτική, η υποκριτική είναι ένα πολύ δύσκολο σπορ και μέσα σε ένα παιχνίδι μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνο.